Α, μάλιστα. Five of Wands. Πολύ ανταγωνισμός, Θα το κάνω συνδυαστικά, φίλοι μου. Εδώ βλέπω, φίλοι μου, ότι στο παρελθόν έχει υπάρξει πάρα πολύ ανταγωνισμός. Δηλαδή, αυτός ο ανταγωνισμός μπορεί να είναι και στο ερωτικό κομμάτι, αλλά μπορεί να είναι και στο ευρύτερο κοινωνικό σας πλαίσιο. Πολλές διαμάχες και συγκρούσεις, αλλά και ανταγωνισμός. Γιατί το 5 των ράβδων είναι και ο ανταγωνισμός, είναι και οι συγκρούσεις. Με κάποιον έχετε συγκρουστεί στο παρελθόν, φίλοι μου, και αυτό το πράγμα δεν σας αφήνει να ηρεμήσετε στο παρόν. Μπορεί όμως να είναι, φίλοι μου, και στο οικογενειακό περιβάλλον, να ξέρετε. Έτσι, μπορεί να είναι και από το οικογενειακό σας περιβάλλον. Εντάξει, εδώ βλέπω πάρα πολλές συγκρούσεις. Οι συγκρούσεις αυτές και κάποιος τσακωμός. Βλέπω και κάποιο τσακωμό από το παρελθόν. Ναι. Γιατί όμως αυτό σας κάνει να κολλάτε τόσο πολύ? Ποια είναι η αιτία της προσκόλλησης? Seven of Wands. Όπως σας είπα πριν για την εσωτερική διαμάχη, σύγκρουση, καυγάδες στο μυαλό σας, ανταγωνισμός με το 5 των ράβδων. Αλλά κοιτάξτε, το παιδί αυτό, επειδή μας βγήκε το παιδί, σκέφτομαι ότι και πολύ πιθανόν είναι, μου ήρθε τώρα η ιδέα ότι εδώ, παιδιά, μιλάμε και για κάποιο τραύμα παιδικό, μια παλιά παιδική κατάσταση, κάτι σας έχει αφήσει κατάλοιπα από την παιδική σας ηλικία. Αν δεν το έχετε ανακαλύψει ότι είναι αυτό, σας το λέω εγώ. Έτσι, μιλάμε για κάτι που έρχεται από την παιδική ηλικία ή μπορεί να είχατε ένα καυγά το οποίο σας έκανε trigger πράγματα, παιδικά σας τραύματα. Σας γυρνάει δηλαδή πίσω και αυτή η κατάσταση σας έχει αφήσει κατάλοιπα. Τώρα, με το 7 των ράβδων, εδώ έχουμε άμυνα, στάση, αναμονή, να κρατάτε το κάστρο σας, να πολεμάτε για να υπερασπιστείτε τη θέση σας, επειδή νιώθετε ότι όλοι είναι απέναντί σας. Εντάξει, βρίσκεστε συνεχώς σε μια κατάσταση άμυνας. Φοβάστε να εκτεθείτε, νιώθετε ότι πρέπει διαρκώς να πολεμάτε για να προστατεύσετε τον εαυτό σας, την υπερηφάνεια σας. Δείτε το παγόνι εδώ. Και τα όρια σας. Και το μυαλό σας αναπαραγάγει το παρελθόν, επειδή το χρησιμοποιεί σαν ασπίδα για να μην πληγωθείτε, φίλοι μου, ξανά. Έτσι, οπότε η κασέτα αυτή παίζει συνεχώς στις εσωτερικές μάχες που κρατούν ζωντανό ένα παιδικό φόβο εδώ πέρα. Δεν έχετε αφήσει αυτό το παρελθόν να φύγει, γιατί είστε ακόμα ταμπουρωμένοι πίσω από μια ασπίδα προστασίας, φοβούμενοι να κατεβάσετε τα όπλα. Εδώ δείχνει και ότι δεν μπορείτε να κρατήσετε ισορροπίες, δείχνει φόβο για το άγνωστο, αναβλητικότητα, δισταγμό και το να μείνετε κολλημένοι στη ζώνη ασφάλειάς σας επειδή φοβάστε να ρισκάρετε να πάρετε τον έλεγχο. Εντάξει, άρα κάνετε πίσω, ουσιαστικά εσείς κάνετε πίσω στην ίδια σας την εξέλιξη. Φοβάστε να κάνετε το επόμενο βήμα, φοβάστε να ανοίξετε τα φτερά σας ή να πάρετε ένα ρίσκο στα ερωτικά σας. Προτιμάτε να μείνετε στάσιμοι κρατώντας μια ψευδή αίσθηση ελέγχου παρά να ρισκάρετε να βγείτε από το ασφαλές σας κάστρο.